Στο κανάλι μας, σκοπός μας είναι η εξερεύνηση και η αναβίωση του μεγάλου πνευματικού πλούτου της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, της ιστορίας και της μυθολογίας. Εδώ δεν επιδιώκουμε να προωθήσουμε κάποια θρησκεία ή δόγμα, αλλά να τιμήσουμε και να κατανοήσουμε τον ανεκτήμητο πολιτισμό των προγόνων μας, που έχει αφήσει ανεξίτηλο στίγμα στην παγκόσμια ιστορία. Η αρχαία ελληνική σκέψη, η οποία θεμελίωσε τις επιστήμες, τη δημοκρατία, την τέχνη και τη φιλοσοφία, αποτελεί κληρονομιά για κάθε άνθρωπο που θέλει να προσεγγίσει τις ρίζες της ανθρωπότητας. Η γνώση αυτή δεν είναι αντίπαλος της σύγχρονης πίστης ή της πνευματικής αναζήτησης. Είναι ένα μονοπάτι κατανόησης για το πώς οι πολιτισμοί, πριν τη γέννηση του χριστιανισμού, αντιλαμβάνονταν τη ζωή, τη φύση και το θείο. Αναγνωρίζουμε ότι στο ταξίδι αυτό ενδεχομένως να συμμετέχουν και χριστιανοί σχολιαστές, οι οποίοι μοιράζονται διαφορετικές πεποιθήσεις και απόψεις. Θυμίζουμε όμως ότι οι αρχαίοι Έλληνες δίδαξαν την ελευθερία της σκέψης, τη λογική και την έρευνα. Ο καθένας εδώ είναι ελεύθερος να εξερευνήσει την ιστορία και τη φιλοσοφία με σεβασμό και χωρίς προκαταλήψεις. Καλούμε λοιπόν τους χριστιανούς φίλους που επιθυμούν να σχολιάσουν να το κάνουν με τη δέουσα προσοχή στη θεματική μας, χωρίς να προσπαθούν να επιβάλλουν ή να ακυρώσουν το έργο της ελληνικής σκέψης. Η επιλογή παραμένει πάντα ανοιχτή. Όποιος επιθυμεί να μάθει, να αναρωτηθεί και να μελετήσει μπορεί να συμμετάσχει στην κοινότητά μας, χωρίς φόβο για δογματική αντιπαράθεση. Αντί να φοβόμαστε ή να απορρίπτουμε την ιστορία μας, ας επιτρέψουμε στον καθένα να επιλέξει ελεύθερα την πορεία του, όπως ακριβώς διδάσκει ο πλούτος του ελληνικού πολιτισμού. Ας μην ξεχνάμε ότι η αρχαία ελληνική φιλοσοφία δεν ήταν απλώς μια θρησκευτική πίστη, αλλά ένα σύστημα σκέψης που βασίστηκε στη λογική, τη μελέτη της φύσης και την αναζήτηση της αλήθειας. Οι Έλληνες δεν λάτρευαν απλά θεότητες, αλλά επεδίωκαν να κατανοήσουν τους νόμους που διέπουν τον κόσμο και τη θέση του ανθρώπου σε αυτόν. Η αρχαία ελληνική γραμματεία και φιλοσοφία προσέφερε στον κόσμο έννοιες που σήμερα θεωρούνται δεδομένες. Την ελευθερία της σκέψης, τη σημασία της δημοκρατίας, τη φιλοσοφική έρευνα, καθώς και θεμελιώδεις αρχές που εξακολουθούν να είναι οι βάσεις για τη σύγχρονη επιστήμη και πολιτική. Είναι αλήθεια ότι με την πάροδο των αιώνων πολλές πλευρές της αρχαίας γραμματείας και των ελληνικών παραδόσεων χάθηκαν. Δυστυχώς, λιγότερο από το 5% των αρχαίων κειμένων κατάφερε να επιβιώσει, αφήνοντάς μας μόνο αποσπάσματα από τη σοφία των προγόνων μας. Κι όμως, αυτό το μικρό ποσοστό αρκεί για να αναδείξει το μεγαλείο του ελληνικού πολιτισμού και να μας διδάξει ότι η σοφία είναι πάντα εκεί, εάν επιλέξουμε να την αναζητήσουμε. Για όλους όσους ενδιαφέρονται να γνωρίσουν την αλήθεια αυτής της γνώσης και να κατανοήσουν τη συνεισφορά του ελληνικού πνεύματος, εδώ βρίσκεστε σε ένα κανάλι όπου δεν επικρατούν απόψεις ή προκαταλήψεις, αλλά ο σεβασμός στη μελέτη και την κατανόηση του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Η αναζήτηση αυτή δεν είναι αντίθετη με οποιαδήποτε άλλη πίστη, αλλά μια γέφυρα που ενώνει το παρελθόν με το μέλλον, προβάλλοντας την αλήθεια και την αξία που ο ελληνικός πολιτισμός προσφέρει διαχρονικά. Στο κανάλι μας, η έρευνα για την αρχαία ελληνική γραμματεία, φιλοσοφία και ιστορία είναι μια καθημερινή, αφοσιωμένη προσπάθεια. Μελετάμε συνεχώς όσα έχουν απομείνει από τα αρχαία κείμενα, εξετάζουμε πηγές και ανακαλύπτουμε λεπτομέρειες για να κατανοήσουμε καλύτερα τον πολιτισμό που έθεσε τα θεμέλια της σύγχρονης σκέψης. Όποτε έχουμε τη δυνατότητα, επισκεπτόμαστε αρχαίους ναούς και τόπους που έχουν διατηρηθεί μέσα στο χρόνο, καθώς αυτή η άμεση επαφή με το παρελθόν μας βοηθά να κατανοήσουμε βαθύτερα τα σύμβολα, τις λατρείες και τα μηνύματα που οι αρχαίοι Έλληνες μας έχουν κληροδοτήσει. Αντικείμενό μας δεν είναι μόνο η ανάγνωση ή η θεωρία, αλλά και η αναζήτηση της ουσίας των αρχαίων ιδεών στον σύγχρονο κόσμο. Προσπαθούμε να ρίξουμε φως σε όσες αλήθειες έχουν διασωθεί, να δώσουμε ερμηνείες σε ό,τι παραμένει κρυφό και να τιμήσουμε έναν πολιτισμό που συνεχίζει να επηρεάζει το σήμερα. Στο παρελθόν, η επιστήμη και η θρησκεία ήταν άρρηκτα συνδεδεμένες. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν έβλεπαν τη γνώση και την πίστη ως αντίθετες δυνάμεις. Η φιλοσοφία, η αστρονομία, η ιατρική και οι τέχνες αναπτύχθηκαν μέσα από την αναζήτηση της αλήθειας για το σύμπαν και τη θέση του ανθρώπου σε αυτό. Οι θεοί
αντιπροσώπευαν κοσμικές αρχές και φυσικούς νόμους, και έτσι κάθε επιστημονική έρευνα και κάθε θεολογική πεποίθηση ήταν αλληλένδετες. Με την πάροδο του χρόνου, οι δρόμοι της επιστήμης και της θρησκείας άρχισαν να χωρίζουν, καθώς η έρευνα για τη γνώση εστιάστηκε περισσότερο στη λογική, στην εμπειρία και στον πειραματισμό, ενώ η θρησκεία έτεινε να παραμείνει ως ένας πνευματικός οδηγός για τη ζωή και την ηθική. Αυτός ο διαχωρισμός δημιούργησε νέους τρόπους να κατανοήσουμε τον κόσμο και έδωσε χώρο για την ανεξάρτητη ανάπτυξη και των δύο, με το καθένα να συμβάλλει στον ανθρώπινο πολιτισμό με διαφορετικό τρόπο. Σήμερα, στο κανάλι μας, προσπαθούμε να εξερευνήσουμε πώς αυτές οι ιδέες συνυπήρχαν και πώς συνέβαλαν στην πρόοδο της ανθρώπινης σκέψης, αποδεικνύοντας ότι η αρχαία ελληνική φιλοσοφία μπορεί ακόμα να προσφέρει γέφυρες ανάμεσα στην επιστήμη και την πνευματικότητα. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία και την ανοιχτή σκέψη. Εδώ, στο κανάλι μας, η αναζήτηση της αλήθειας, της γνώσης και της σοφίας συνεχίζεται, με σεβασμό για το παρελθόν και με ανοιχτό μυαλό για το μέλλον.